που οδήγησα πήγαινε έλα στο Stansted. Ώρες νιώθω ότι καμιά φορά σκέφτομαι ότι ίσως ήταν λάθος που ήρθαμε στην Αγγλία. Τέλος πάντων, εντάξει. Είδες αυτά τα κενά πρέπει να τα κόψουμε, να μάθω να δω πώς κόβονται. Λοιπόν, απλώς μια εισαγωγή για αυτό το podcast, ένα ακόμα από τα 15 εκατομμύρια podcasts που υπάρχουν. Απλώς ήταν μια καλή ευκαιρία τώρα με τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο, φαντάζομαι, να κάνουμε ένα podcast, Παντελή. Ναι, είναι καλή ευκαιρία. Λοιπόν, εγώ είμαι ο Δημήτρης, είμαι, έτσι να γνωριστούμε, έτσι σαν πρώτο podcast, απλώς να πω ποιος είμαι 2 λεπτά. Ο Δημήτρης, είμαι γύρω στα 15 χρόνια στην Αγγλία. Δουλεύω στο IT, στα computers. Και είχα ξεκινήσει όταν είχα έρθει πρώτο μετανάστης στην Αγγλία να γράφω το From GR to UK. Μπορεί κάποιοι να το ξέρετε, ή πιο πολύ μάλλον όχι, αλλά ήταν ένα από τα πρώτα, ας το πούμε, blogs μετανάστη της ξενιτιάς που γράφαν τότε για τις εμπειρίες του και ήταν σαν ημερολόγιο. Και σκεφτόμενος τώρα, μάλλον θα πρέπει από τότε να είχα ξεκινήσει κάποιο podcast, αλλά τότε δεν υπήρχε τόσο μόδα με τα podcast. Τέλος πάντων, και ξεκίνησα τώρα με αυτή την ιδέα και να είναι καλά και ο φίλος μου ο Παντελής που συμμετέχει σε αυτό το πρώτο podcast, να μου φύγει αυτό το άγχος και να μπορέσουμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό, τουλάχιστον για μένα διαφορετικό, και έστω και 15 χρόνια καθυστέρηση να λέμε ποιοι είμαστε, τι κάνουμε, πώς είναι εδώ πέρα η ζωή, αλλά δεν θα είναι μόνο για μετανάστευση και τέτοια, υπάρχουν τόσα πολλά ούτως ή άλλως, υπάρχουν βέβαια πολλά για τα πάντα, αλλά όπως είχα διαβάσει, είχα ακούσει σε ένα podcast του Τζιμάκου, θα το βάλω και στην περιγραφή, στο προτείνω και σε ένα, Παντελή, αυτό που έχει σημασία τελικά είναι οι ιστορίες και όχι να κάνουμε ένα podcast να δούμε πληροφορίες ή τέτοια. Πληροφορίες πλέον να πας στο AI, βρίσκεις ό,τι θες. Αλλά φαντάζομαι έχει σημασία οι ιστορίες. Και αυτή η ιστορία αυτού του podcast θα είναι ουσιαστικά και λέγεται Mid-Greek Crisis, από το Mid-Life Crisis, by From GR to UK, όπως είναι το blog μου, που βασικά έχει ιστορία αυτό, την ιστορία 2 45άριδων, νομίζω είσαι 45 και εσύ, Παντελή, Ακριβώς. Okay. 2 μεγάλων 45άριδων ανδρών, γονέων και μεταναστών, αυτό είναι επίσης ένας παράγοντας, αλλά όχι ο βασικός. Και το πώς, ας πούμε, μεγαλώνουμε τα παιδιά μας, σε ένα μεγαλύτερα, σε ένα μικρότερα. Και ναι, αυτό ουσιαστικά με τρίγκαρε, ότι ουσιαστικά περνάω ένα mid-life crisis και παρά το ότι πηγαίνω και τρέχω, γιατί πρέπει να κάνουμε γυμναστική τώρα στα 45, είπα να κάνω και ένα podcast, να δούμε πώς θα πάει αυτό. Εσύ, Παντελή, για πες λίγα πράγματα για σένα. Σκεφτόμουν ότι θα έχεις μεγαλύτερη επιτυχία αν το ξεκινήσεις το podcast τότε που ήρθες. Το ξέρω. Πριν το Brexit, τότε που θα μπορούσε να έρθει ο κόσμος στην Αγγλία. Ενώ σήμερα δεν μπορεί. Τέλος πάντων, εγώ είμαι ο Παντελής, είμαι αρχιτέκτονας, δουλεύω και εγώ στο IT, είμαι 14 χρόνια στην Αγγλία και με τον Δημήτρη έχουμε μια χρόνια φιλία από πριν ακόμη έρθουμε στην Αγγλία, και η πλάκα είναι ότι το blog του Δημήτρη με βοήθησε εμένα να μετακομίσω στην Αγγλία όταν πήρα την απόφαση. Συγγνώμη. Ναι, ήταν... δεν μπορώ να πω ότι ήταν η αιτία ή η αφορμή, αλλά σίγουρα ήταν ένα resource, ναι, ακριβώς, που βοήθησε. Ωραία. Θυμάσαι καθόλου πώς πήρες την απόφαση όταν πήγαινε 15 χρόνια πίσω? Θυμάσαι πώς πήρες την απόφαση να μετακομίσεις? Ναι, πολύ θυμάμαι και ήταν πολύ ωραία εμπειρία. Ήταν τότε με την κρίση, ουσιαστικά από το 10 ξεκίνησε όλη αυτή η περιπέτεια. Ήταν Δεκέμβρης του 10 που απλώς μια μέρα απολύθηκα με άλλους πολλούς, φαντάζομαι στην Ελλάδα, λόγω κρίσης. Με επηρέασε, δηλαδή στο μεδούλι εμένα η κρίση τότε. Ευτυχώς όχι τη σύζυγο, αλλά εμένα σίγουρα. Και είχα κάνει την πρόταση τότε, δεν σηκωνόμαστε να φύγουμε. Εγώ ούτως ή άλλως είχα κάνει μεταπτυχιακό στην Αγγλία το 2003-2004 στη Σκωτία και πάντα είχα μέσα μου αυτό το μικρόβιο και κάπως έτσι πάρθηκε η απόφαση το 11 και Σεπτέμβρης του 11 ήταν. Και εντάξει, καμία σχέση η ιστορία μου το πώς βρήκα δουλειά με το πώς βρίσκει τώρα κάποιος δουλειά, είτε μετανάστης είτε μη μετανάστης. Δηλαδή, εγώ το 11, Σεπτέμβρη του 11 έψαχνα δουλειά στην Αγγλία. Είχα
βάλει και καλά ότι έμενα στην Αγγλία. Μουσια, τίποτα, δεν έμενα Αγγλία. Αλλά να είναι μια φίλη μου είχε δώσει να δηλώνω τη διεύθυνσή της και το τηλέφωνό της. Μου είχε στείλει μια σήμα αγγλική και ότι και καλά πηγαίνω, έρχομαι Ελλάδα-Αγγλία. Γιατί έπρεπε να δείξω ότι είμαι committed, ρε παιδί μου, ότι είμαι στην Αγγλία για να βρω δουλειά. Και είχα κάνει τώρα, fun fact, σε μια ιστορία μικρή, ιστορία στην ιστορία. Είχα κάνει μια συνέντευξη με μια εταιρεία και είχα έρθει, ξέρω εγώ, εδώ κοντά που μένω στο Weybridge. Έμενα Λονδίνο φυσικά, γιατί άσχετος, εγώ πήγα έμενα Λονδίνο για να έρθω στο Weybridge. Τέλος πάντων, και έδωσα συνέντευξη σε αυτήν την εταιρεία, δεν με πήρανε. Και είναι η εταιρεία που δουλεύω τώρα εδώ και 3 χρόνια. Τώρα πώς γίνεται αυτό δεν ξέρω, δηλαδή τρελή σύμπτωση. Αλλά τότε δεν με είχαν πάρει και τους το κοπανάω. Η ζωή κάνει κύκλους, το ξέρεις. Και μετά από μια εβδομάδα, 2 εβδομάδες, μια άλλη εταιρεία από την ίδια περιοχή, εγώ δεν έψαχνα μόνο στην αυτή την περιοχή να μείνω. Γενικά έψαχνα στην Αγγλία. Απλώς πώς έγινε, μια άλλη εταιρεία από αυτή την περιοχή πάλι, την ίδια περιοχή, σε μια φαρμακευτική, μου είπανε, θες να δουλέψεις? Ναι, μου έδωσε το interview τηλεφωνικά από την Ελλάδα εγώ, στην Καλαμαριά, στο μπαλκόνι. Καλοκαίρι, ήταν Αύγουστος νομίζω, οι αρχές Σεπτέμβρη. Ναι, οκ, ναι, μας αρέσει, σου αρέσει και τα λοιπά, ωραία, τέλεια. Εντάξει, την επόμενη Τετάρτη ήταν Τρίτη, θυμάμαι. Τετάρτη έρχεσαι, δουλεύεις. Okay. Ξεκινάς. Αυτό. Εσύ είσαι ακόμα στην Ελλάδα. Εγώ είμαι ακόμα στην Ελλάδα. 5 μέρες βαλίτσες και τα λοιπά, να κανονίσω τη ζωή μου. Άντε, γεια, εισιτήριο χωρίς επιστροφή. Και έτσι ξεκίνησε και το blog τότε. Δηλαδή, έτσι ήρθα στην Αγγλία με 15 χρόνια. Εσύ? Παρόμοια ιστορία. Καταρχάς και εγώ έχω σπουδάσει στη Σκωτία. Τουλάχιστον το μεταπτυχιακό μου έκανα στη Σκωτία. Βέβαια, γύρισα μετά στην Ελλάδα, δούλεψα αρκετά χρόνια. Ελεύθερος επαγγελματίας. Όχι υπάλληλος, αλλά και εμένα με χτύπησε η κρίση με παρόμοιο τρόπο. Θυμάμαι έκανα μελέτες τότε με εργολάβους σε οικοδομές και θυμάμαι για κάποιο καιρό είχα μαζεμένες μελέτες πάνω στην τραπεζαρία στο γραφείο, έτοιμες να πάνε στην πολεοδομία, τελειωμένη δουλειά, απλήρωτες. Οπότε ήταν μια απόφαση έτσι πολύ φυσική. Υπήρχε, όπως είπες και εσύ, πάντα το μικρόβιο του να δεις πως είναι να δουλεύω στο εξωτερικό. Οπότε πάρθηκε η απόφαση. Εγώ έφυγα χωρίς δουλειά όμως. Χωρίς δουλειά, πήρα μεγαλύτερο ρίσκο. Δεν το θυμάμαι χωρίς αυτό. δουλειά. Ναι, ήρθε βέβαια, είχε η γυναίκα μου δουλειά όταν μετακομίσαμε. Και βρήκα μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Δεν ήταν εύκολη η κατάσταση τότε ούτε στην Αγγλία, κυρίως για το δικό μου το τομέα. Όσον αφορά την εμπειρία, ζητούσαν όλοι εμπειρία στο UK. Ναι. Αλλά τέλος πάντων δούλεψαν τα πράγματα καλά. Όσον αφορά τη διεύθυνση που λες, έχει πλάκα. Η διεύθυνση στην Αγγλία είναι μια απονεμένη ιστορία. Μετακομίζουμε λοιπόν στην Αγγλία το 12. Πρέπει να βρούμε σπίτι. Μένουμε σε ένα ξενοδοχείο αρχικά. Πρέπει να βρούμε σπίτι. Πάμε να ξεκινήσουμε το ψάξιμο του σπιτιού. Βρίσκουμε 2-3 σπίτια στα πολλά που είδαμε που θα μπορούσαμε να μείνουμε. Μιλάμε με το μεσίτη και λέω: Μεσίτης, χρειάζεται λογαριασμό τραπέζης. Λογικό. Ναι. Πώς θα πληρώσει το σπίτι. Οπότε λέμε: OK, πάμε στην τράπεζα. Πάμε στην τράπεζα λοιπόν, λέμε: Θέλουμε να ανοίξουμε λογαριασμό. Και λέει η τράπεζα: Χρειάζεται διεύθυνση. Και μπαίνεις λοιπόν σε αυτή τη διαδικασία που ουσιαστικά είναι ένα loop τέλος πάντων από το οποίο δεν μπορείς να βγεις. Είναι αυτά τα καλά της Αγγλίας που υπάρχει το σύστημα, είναι ένα πολύ οργανωμένο σύστημα. Αλλά είναι τόσο πολύ οργανωμένο. Είναι τόσο οργανωμένο που άμα μπεις σε αυτόν τον κύκλο δεν μπορείς να βγεις ποτέ και δεν μπορεί να βγουν ούτε οι ίδιοι. Αλλά δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς πώς το λύσαμε τότε, αλλά είχε πλάκα αυτή η ιστορία ότι μπλέξαμε μεταξύ διεύθυνσης και λογαριασμού τράπεζας που ήθελε διεύθυνση. Εγώ απλώς τώρα μια παρένθεση, θυμάμαι τώρα απλώς, έτσι συζήτηση κάνουμε. Όταν είχαμε βρει το σπίτι που θα νοικιάσουμε, έπρεπε να δώσουμε εμείς deposit. Και ήταν, δεν θυμάμαι τώρα πόσο, ήταν 2-3 νίκια, 2-3 χιλιάρικα. Και ήθελανε cash. Τότε, τέλος πάντων, θέλανε cash εκείνη εκεί. Είχαμε πάει στην τράπεζα, είχαμε φέρει από Ελλάδα ένα πάκο λεφτά συνάλλαγμα. Είχαμε πάει στην τράπεζα, από εδώ βγάλαμε ό,τι μπορούσαμε. Και πήγαμε στο γραφείο τέλος πάντων που νοικιάζαμε το σπίτι. Κλείδωσαν την πόρτα, κατεβάσαν τα στόρια και κατεβάσαμε τα μασούρια. Λες και αγοράζαμε ναρκωτικά. Και τα διάσαμε πάνω το μπάκο μετά το νομίζαμε και τα μετρούσαμε.
Εντάξει, ό,τι να είναι. Τώρα δεν υπάρχουν αυτά. Θυμάσαι πάντως τότε που είχες έρθει πώς αντέδρασε, ξέρω εγώ, η γονή σου, η οικογένεια, πώς ήταν τελευταία μέρα στην Ελλάδα, πώς ήταν τα συναισθήματα, πώς ήταν εκείνη η στιγμή? Δεν νομίζω ότι υπήρχε καμία έτσι σοβαρή αντίδραση αρνητική ή θετική, με την έννοια ότι όλοι ας πούμε είπανε τι καλά που κάνετε ή μη το δοκιμάστε. Γενικά νομίζω υπήρχε μια πολύ έτσι συγκρατημένη αντίδραση. Αυτό που θυμάμαι σίγουρα ήταν οι φίλοι. Εκεί ήταν που υπήρχε η μεγαλύτερη έτσι, όχι άρνηση, αλλά η περισσότερη... Στεναχωριά. Ναι, ας πούμε στεναχώρια. Θυμάμαι ότι τις τελευταίες μέρες πριν φύγουμε δεν συζητούσαμε καν το ζήτημα ότι θα μετακομίσουμε στην Αγγλία. Θυμάμαι επίσης ότι δεν χαιρετηθήκαμε ποτέ. Αλήθεια. Δηλαδή ποτέ δεν είπαμε φεύγω, αγκαλιές, φιλιά και μπαίνω στο αεροπλάνο και πετάω στην Αγγλία χωρίς επιστροφή. Θυμάμαι ότι είχαμε βγει, ξέρω εγώ, για ένα ποτό, ένα καφέ και είπαμε τα λέμε. Μπήκαμε στο αυτοκίνητο, φύγαμε και την επόμενη μέρα πετάξαμε. Και ξαναβρεθήκαμε μετά από 6 μήνες, ένα χρόνο. Και νομίζω ότι αυτό τελικά, γιατί μετά από 14 χρόνια αυτοί οι φίλοι παραμένουν φίλοι, νομίζω τελικά ότι αυτός ο τρόπος που το αντιμετωπίσαμε μας βοήθησε στο να βρισκόμαστε μετά από 6 μήνες και είναι σαν να μην έχει περάσει μία μέρα. Ναι, αυτό συμβαίνει όταν είσαι καλός φίλος με κάποιους. Και εμείς ήμασταν λίγο πιο συνειδητοποιημένοι, χαιρετηθήκαμε, εντάξει, αγκαλιαστήκαμε, φιληθήκαμε, κλάψαμε. Εγώ με πιάναν τα ζουμιά όταν γυρνούσα, δηλαδή τις πρώτες 2-3 φορές που γυρνούσα και τότε βέβαια ξέρεις, όταν γυρνούσα ήμασταν η παρέα που ήταν όταν έφυγες ήταν η ίδια όταν γυρνούσες τους πρώτους μήνες και βγαίναμε όλοι μαζί και θυμάμαι με πιάναν τα ζουμιά και στεναχωριόμουν και συγκινόμουν και χαιρόμουν. Φυσικά μετά από 15 χρόνια όταν γυρνάμε πλέον πίσω είναι ελάχιστοι αυτοί που έχουν μείνει. Γιατί και είναι λογικό, έχουμε κάνει τις ζωές μας εδώ εμείς, έχουν κάνει τις ζωές τους αυτοί εκεί, έχουν προχωρήσει, έχουν χωρίσει το δρόμο μας, αλλά ναι, ήταν κάπως περίεργα. Γιατί εσύ φεύγεις και έχεις το μυαλό σου τελείως αλλού, και ειδικά όταν έρχεσαι εδώ είσαι τελείως αλλού, αλλά αυτοί συνεχίζουν τη ζωή τους και είναι εκεί που τους άφησες. Και ακόμα και τώρα είναι λίγο περίεργο, ακόμα και τώρα είναι θέμα συζήτησης και πρέπει να το κάνουμε και αυτό ένα μεταγενέστερο επεισόδιο για το πώς προχωράνε οι ζωές εκεί και πώς προχωράμε εμείς εδώ πέρα. Ακριβώς, και πώς αλλάζουν τα πράγματα. Θυμάσαι τι βρήκες όταν ήρθες στην Αγγλία, πώς ήταν τα πράγματα όπως τα φανταζόσουν, βρήκες κάτι τελείως διαφορετικό? Δεν φανταζόμουν τίποτα, αυτό είναι το θέμα. Δεν ήξερα τι να φανταστώ. Ήταν τελείως. Εντάξει, είχα προετοιμαστεί. Είχες μείνει όμως ναι. στο UK, οπότε ήξερες πάνω κάτω τι να περιμένεις. Ήξερα σαν φοιτητής στο μεταπτυχιακό. Μετά, εδώ στην Αγγλία ήταν. Όταν είχα έρθει τις πρώτες 3 εβδομάδες έμενα κιόλας σε ένα δωμάτιο, με μια οικογένεια, να είναι καλά οι άνθρωποι. Ήταν πολύ περίεργη φάση. Γενικά ήταν όλα. Τι να σου πω, σαν να πήγαινα σε άλλο πλανήτη σε μερικά θέματα. Όπως π.χ. την πρώτη μέρα στη δουλειά που μπαίνεις μέσα και το πρώτο πράγμα που σου λένε είναι να σας δείξουμε τα fire exit. Δηλαδή, δείξτε μου, ξέρω εγώ, whatever. Γιατί μου τα δείχνεις τα fire exit, δεν κατάλαβα. Και θυμάμαι μετά από ένα χρόνο ένας καλός φίλος ήρθε και αυτός από Ελλάδα, που δουλεύαμε μαζί Ελλάδα και έτυχε πάλι, πιστέψτε το, έτυχε πάλι να δουλέψουμε στην ίδια εταιρεία. Και του έκανα εγώ, ας πούμε, το fire exit. Να, ορίστε, Νίκο, εδώ είναι τα fire exit. Και με κορίδευε, λέει, άσε ρε μαλάκα, ποια fire exit, τι μου δείχνει τώρα, πλάκα μας κάνεις? Δηλαδή αυτό θυμάμαι ήταν το πιο αστείο. Και φυσικά, εντάξει, εγώ ήμουνα και είμαι καλομαθημένος από άποψη commuting, δηλαδή θέλω το αμαξάκι μου, δεν μου αρέσουν τα τρένα, δεν μου αρέσει να οδηγάω πάρα πολύ, να πηγαίνω στη όλη τη μάνα, δεν ήμουνα, πάντα καλομαθημένος ήμουνα. Αν θυμάσαι όταν δούλευα Λονδίνο 3 μήνες πόσο υπέφερα που σε έπαιρνα κάθε μέρα τηλέφωνο και κλαιγόμουν. Οπότε μου φάνηκε περίεργο που έπρεπε να παίρνω το τρένο για να πηγαίνω στη δουλειά. Δηλαδή και ακόμα μου φαίνεται περίεργο και ακόμα δεν το κάνω, δηλαδή το αποφεύγω, δεν θέλω να παίρνω τρένα. Είναι οι καλομαθημένοι της Θεσσαλονίκης. Πάρα πολύ. Και τώρα, παρένθεση πάλι, τώρα εντάξει οδηγάμε εδώ πέρα, γύρισα, το είπα στην αρχή νομίζω, πήγα εντάξει μέχρι τη όλη τη μάνα στο Stansted, οδηγούσα 3 ώρες, πήγαινε έλα. Ή γενικά πας στο Λονδίνο, πας οπουδήποτε εδώ πέρα και δεν καταλαβαίνεις γιατί αποστάσεις μιλάμε και πόσο τεράστιο είναι το Λονδίνο. Έτσι. Τώρα από Θεσσαλονίκη εγώ, ο επαρχιώτης, που τότε ας πούμε πήγαινα Καλαμαριά, τι να σου πω, κέντρο, άντε να σου πω κέντρο, και λες κέντρο, πολλή ώρα, 20 λεπτά και μου φαινόταν πολύ και τώρα οπότε κατεβαίνω Ελλάδα και πάω Καλαμαριά κέντρο, λέω αυτό ήταν,
Και λένε και έχει και κίνηση. Εντάξει, άλλη φάση. Εντάξει, τελείως διαφορετικό state of mind πλέον. Αλλά ναι, αυτό μας σόκαραν, διάφορα μικρά πράγματα με σόκαραν. Όπως επίσης, και θα αφήσω μετά τον χώρο να μιλήσεις και εσύ, με σόκαρε το ότι ακόμα με σοκάρει το ότι δεν ξέρω να μιλάω καλά αγγλικά. Αυτό με σόκαρε, γιατί από τρίτη δημοτικού μαθαίνω αγγλικά, είχα πάρει και το proficiency με A και το αφεντικό μου, ας πούμε, στην προηγούμενη δουλειά μου ήταν από το Reading και δεν καταλάβαινε τι έλεγε. Έχουμε τώρα στη δουλειά από τη Σκωτία, δεν καταλάβαινε τι λέει. Ναι, αυτό. Και όποτε πηγαίνω σε meeting και εγώ δυσκολεύω να μιλήσω. Και λέω, δεν γίνεται. 15 χρόνια στην Αγγλία να δυσκολεύω να μιλήσω. Εσύ, εντάξει, προσαρμόζεσαι όμως. Προσαρμόζεσαι όμως. Έρχεσαι σε κάποια επίπεδα. Και επειδή και σπουδάσαμε και στη Σκωτία, όποιος δεν έχει πάει στη Σκωτία ίσως να μην ξέρει ότι η γλώσσα εκεί είναι τελείως διαφορετική. Ναι. Έχει τύχει να συναντήσω Αμερικάνους που έχουν έρθει διακοπές στη Σκωτία και έχουμε πια συζήτηση για την προφορά των Σκοτσέζων, ειδικά στη Γλασκόβη, και να λένε ότι ούτε εμείς τους καταλαβαίνουμε, που είναι η μητρική τους γλώσσα. Αλήθεια είναι αυτό. Αυτό είναι αλήθεια. Ναι, έτσι είναι. Έτσι. Εγώ, κοίταξε, όταν ξεκίνησα εγώ, όπως είπα, εγώ έμεινα στη χώρα για 2-2,5 μήνες μέχρι να ξεκινήσω δουλειά. Οπότε η πρώτη μου, έτσι, τα πρώτα πράγματα που έζησα δεν είχαν να κάνουν με την εργασία αυτή καθ' αυτή. Σίγουρα το να κατεβαίνεις στο Λονδίνο, γιατί εγώ δούλευα τα πρώτα 6 χρόνια δούλευα στο Λονδίνο και έκανα μία ώρα και 10 λεπτά commute για να πάω στο γραφείο και να γυρίσω πίσω στο σπίτι. Είναι μια διαφορετική εμπειρία. Εμένα το Λονδίνο μου αρέσει, δεν είμαι της συνομοταξίας του δεν πηγαίνω στη δουλειά με το τρένο. Okay. Εγώ το απολάμβανα αυτή τη διαδικασία. Σίγουρα σε μια φάση της ζωής σου αργότερα που οι υποχρεώσεις μεγαλώνουν, αυτό γίνεται πιο δύσκολο, αλλά στη φάση που ήμουν τότε νομίζω ότι ήταν ωραίο. Οπότε μου άρεσε πολύ το να κατεβαίνω στο κέντρο του Λονδίνου και να πηγαίνω στο γραφείο εκεί. Αυτό που μου είχε κάνει εντύπωση εμένα ήταν τότε κάπνιζα, οπότε θα κατέβαινα κάτω σε κάθε, κάνα 2 ώρο για διάλειμμα. Και θυμάμαι αυτή την ευγένεια των Άγγλων που μου είχε κάνει εντύπωση, το να συναντάς κάποιον στη σκάλα, ναι. Εκείνος κατεβαίνει, εσύ ανεβαίνεις και να σου λέει sorry. Και λες τώρα, ναι, ποιο λόγο που λέει sorry? Επειδή χρησιμοποιούμε την ίδια σκάλα. Το έχουν αυτό μέσα τους το thank you όταν κατεβαίνουν από το λεωφορείο που λένε στον οδηγό κτλ. Το οποίο δεν ξέρεις πολλές φορές πόσο είναι στημένο ή πόσο είναι στην κουλτούρα τους. Είναι λίγο τυπικό, εντάξει, είναι λίγο τυπικό. Ναι, είναι τυπικό, αλλά παρόλα αυτά όμως το βλέπεις στην καθημερινότητα να συμβαίνει. Και αυτό το πράγμα δίνει έτσι μια διαφορετικότητα, ένα διαφορετικό τόνο τέλος πάντων στη ζωή. Αλλά ναι, γενικά για να γυρίσουμε έτσι πίσω στο κομμάτι του commute, νομίζω ότι τα πρώτα χρόνια ήταν κάτι το οποίο μπορούσα άνετα να βάλω μέσα στη ζωή μου. Σήμερα με παιδιά, με υποχρεώσεις, μένοντας πολύ μακριά πλέον από σταθμούς τρένων και τα λοιπά, δεν θα ήταν κάτι το οποίο θα μπορούσα νομίζω να βάλω στη ζωή μου, τουλάχιστον σε καθημερινή βάση. Αλλά το Λονδίνο έχει μια άλλη άβρα. Εγώ δηλαδή θεωρώ, ναι, έχει μια άλλη άβρα το Λονδίνο, και όσον αφορά το γύρω-γύρω από τη δουλειά σου. Οπότε νομίζω ότι σε κάποιες φάσεις, επειδή δουλεύω remotely τώρα, το Λονδίνο μου λείπει εμένα. Μήπως είναι η ιδέα που σου λείπει του Λονδίνου, αλλά εσύ είπες μπορεί να είναι και η ιδέα, ναι. Μπορεί να είναι και η ιδέα. Και όταν πρώτο ήρθες τότε, πότε ας πούμε, ήρθες συνειδητοποιημένος ότι εντάξει εδώ θα ζήσω τέλος, ή ήρθες άντε να δούμε, πάμε και βλέπουμε και συνειδητοποιήσεις μετά από καιρό ότι θα μείνεις, ή ήρθες συνειδητοποιημένος? Όχι, νομίζω ήρθα συνειδητοποιημένος ότι τουλάχιστον για κάποια χρόνια δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποια άλλη λύση. Η κατάσταση στην Ελλάδα ήταν πολύ κακή. Οπότε δεν νομίζω ότι υπήρχε στο πίσω μέρος του μυαλού μου ότι εγώ θα κάτσω για 1 χρόνο και θα γυρίσω πίσω. Και αυτό νομίζω βοήθησε και πολύ στην ψυχολογία, ότι εδώ θα στήσω τη ζωή μου ως ένα σημείο, και νομίζω γι' αυτό βρίσκομαι ακόμα εδώ. Ούτε υπήρξε κάποια στιγμή που είπα, ξέρεις, μπήκε τώρα η σφραγίδα και από σήμερα θεωρώ ότι εγώ είμαι κάτοικος Αγγλίας. Νομίζω από την πρώτη στιγμή θεώρησα τον εαυτό μου ότι θα μείνω εδώ. Ίσως εκείνο όταν που μπήκε μια σφραγίδα ήταν citizenship.
Ναι, το οποίο δεν το έχω πάρει ακόμα. Αλλά... τότε μάλλον θα μπει στο φαγητό, Παντελή. Ναι, ίσως. Εκείνο που είχε πλάκα ήταν το κομμάτι της γλώσσας, όπου ήταν η αλλαγή από τα ελληνικά στα αγγλικά. Ήταν η πρώτη φορά που είδα όνειρο στα αγγλικά. Αλήθεια. Ναι, και εκεί ήταν που είπα, ok, τώρα μένω εδώ. Όνειρο στα αγγλικά. Τι σημαίνει αυτό πραγματικά, όνειρο στα αγγλικά? Δηλαδή, είδες τον εαυτό σου να μιλάει αγγλικά? Ναι, δεν μπορώ να το εξηγήσω, αλλά πώς βλέπεις ένα όνειρο την ώρα που κοιμάσαι και ξέρω εγώ, χρησιμοποιείς την ελληνική γλώσσα, είχα δει όνειρο στα αγγλικά. Και λέω, ok, τότε γίνεται δεύτερη φύση αυτό το πράγμα, ως ένα σημείο. Ναι, δεν το έχω σκεφτεί αυτό. Εσύ μετακόμισες πειραματικά. Θα σου απαντήσω πρώτα να πω για τη γλώσσα αυτό που είπες. Εγώ συνειδητοποίησα αυτό για τη γλώσσα που λες. Το κάνουμε σαν συνέντευξη. Λες και παίρνουμε συνέντευξη στον άλλον. Τέλος πάντων. Πρώτο podcast. Πλάκα δεν πειράζει. Πλάκα έχει. Ναι, για τη γλώσσα απλώς όχι ότι ονειρεύομαι στα αγγλικά, αλλά ότι πλέον δεν χρειάζεται να σκεφτώ στα ελληνικά για να πω κάτι. Δηλαδή τώρα που ξέρω εγώ μαθαίνω Ιταλικά, η παλιά μάθαινα Ισπανικά, στα Ιταλικά ας πούμε ακόμα είμαι σε φάση που ενώ καταλαβαίνω τα πάντα πρέπει να σκεφτώ στα ελληνικά να το μεταφράσω. Στα αγγλικά εντάξει δεν υπάρχει αυτό, δηλαδή μπορώ να λέω ότι δυσκολεύομαι ή δεν καταλαβαίνω, εντάξει υπερβολή υπάρχει, αλλά όταν μιλάω εντάξει η σκέψη είναι στα αγγλικά. Σίγουρα, δηλαδή δεν το πολύ σκέφτομαι στα ελληνικά να το μεταφράσω όπως ήταν στην αρχή, που πιστεύω πιο πολύ είναι ο φόβος. Αυτό είναι το άγχος και να μην σου πούν τίποτα. Που εντάξει, οι Άγγλοι δεν λένε τίποτα. Το χειρότερο ήταν να παίρνεις τηλέφωνο ή να σε παίρνουν τηλέφωνο. Εκεί το μεγαλύτερο άγχος ήταν εκεί. Γιατί όταν τον βλέπεις τον άλλον και διαβάζεις τα χείλη σε ένα σημείο, κάτι γίνεται. Πάμε σε όταν είσαι στο τηλέφωνο, να πάρεις κάποια υπηρεσία τηλέφωνο. Ναι, αλλά εκεί απαντάνε σε αυτή την υπηρεσία. Για μένα εκείνο ήταν το δύσκολο. Μπορεί να σου βγει ένας native από το Ινδία, Πακιστάν, με μια προφορά ό,τι να είναι. Μπορεί να σου βγει ένας Σκοτσέζος και να μην καταλαβαίνεις τίποτα. Αυτό είναι το ρίσκο και ακόμα ακριβώς. Το έχω έτσι. Μετά από τόσα χρόνια, αν πάρεις τηλέφωνο και σου βγει Ινδία, Πακιστάν, Σκωτία, εντάξει, γεια σας. Γεια σας. Καλά, εσύ έχεις και το άλλο πρόβλημα βέβαια που σου λένε πες μας το όνομά σου και πρέπει να πεις Παντελεήμων. Εντάξει, εκεί είναι ένα άλλο πρόβλημα που έχεις εσύ. Τεράστιο. Και η προφορά και όλα. Ναι, έτσι. Τι με ρώτησε, συγγνώμη, δεν το άκουσα. Δεν θυμάμαι. Δεν πειράζει. Αν ήρθες πειραματικά. Ρώτησα αν μετακόμισες πειραματικά στην Αγγλία. Πειραματικά όχι, δεν ήταν σίγουρα. Ήταν πολύ συνειδητοποιημένα. Εγώ προσωπικά ήθελα να πάω οπουδήποτε. Εγώ ήθελα να φύγω. Να σωθώ. Θα ακουστεί πολύ ακραίο τώρα για αυτούς όσους τους 2-3 που θα μας δουν από Ελλάδα, αλλά έτσι το έβλεπα τότε. Τέλος πάντων, συγχωρήστε με, αλλά έτσι το έβλεπα. Και ακόμα ίσως το βλέπω, γι' αυτό δεν έχω σκοπό να γυρίσω, ίσως ποτέ. Αλλά ναι, ήθελα κάπου να πάω, να φύγω, κάτι να κάνω διαφορετικό. Και για μένα και γιατί τότε ήταν ο γιος μου 1 χρονού. Ήθελα κάτι και για αυτόν και για μένα και για την γυναίκα μου. Είδες αλτρουιστής. Και ναι, ήταν συνειδητοποιημένο να πάμε κάπου. Έτυχε, πραγματικά, όχι έτυχε. Η Αγγλία ήταν συνειδητοποιημένη γιατί λόγω της γλώσσας, ας είπαμε καλύτερα με τη σύζυγο. Ήταν πιο εύκολο. Πιο εύκολο, ναι. Πιο εύκολο και πιο εύκολο και να πηγαίνω έρχεσαι σε Ελλάδα και πολλοί λόγοι. Εντάξει, δεν με χάλασε που μένω και ζω και δουλεύω δίπλα στο Λονδίνο, καθόλου δεν με χάλασε. Μια χαρά έτυχε. Ακριβώς. Αλλά τότε και στο Coventry, ας πούμε, επιλέω και οπουδήποτε δεν είχα κάποιο κόλλημα τότε. Αλλά πειραματικά δεν ήταν σίγουρο. Ήταν πολύ συνειδητοποιημένα και πολύ. Και ακόμα είναι. Και νομίζω εμείς οι μετανάστες. Κάπου στο background θα βάλω να παίζει λίγο Καζατζίδης. Νομίζω έχουμε αυτό το mentality του ότι αυτοί που ήρθαν για να κάτσουν και όχι πάμε να δούμε τι γίνεται. Έχουν πάντα στο πίσω μέρος του μυαλού τους το φόβο ίσως της αποτυχίας, το φόβο του μετανάστη. Δεν ξέρω πώς να το δικαιολογήσω. Κάποιος ψυχολόγος θα μπορούσε ίσως καλύτερα. Αλλά το έχω πει σε ένα interview αυτό και νιώσα πολύ περήφανος όταν με ρώτησαν για το τι σε κάνει motivate να δουλεύεις. Και το είχα πει, μπορεί να είναι ακουστεί πολύ ηλίθιο, αλλά είχα πει ότι είναι ο φόβος αυτού του μετανάστη, ότι θέλω να πετύχω, ρε παιδί μου. Έχω έρθει εδώ. Γιατί νιώθεις ότι εκπροσωπείς τη χώρα σου, όχι, καμία σχέση. Ή απλά νιώθεις ότι είσαι ο outsider της υπόθεσης? Ότι είμαι outsider, ναι, ότι έχω κάνει Αγγλία. Το κάτι, είμαι ο outsider, έχω έρθει σε μια άλλη χώρα. Γιατί έχω έρθει εδώ? Για να δουλέψω. Τι είχα, για διακοπές, επειδή μου αρέσει ο καιρός. Οπότε δεν υπάρχει, είναι μονόδρομος για μένα να πετύχω και να τα καταφέρω. Οπότε αυτό το mentality. Νομίζω οι πιο πολλοί που είμαστε εδώ πέρα. Ναι, οι πιο πολλοί που είμαστε εδώ και μένουμε,
Εντάξει, φυσικά φεύγουν άλλοι και για πολλούς λόγους, αλλά τόσο αυτοί που είναι εδώ πέρα συνειδητοποιημένοι και έρχονται εδώ με αυτό το mentality, ίσως είναι πιο εύκολο για αυτούς να συνηθίσουν και το σκατό καιρό και το ότι είναι μακριά από την Ελλάδα και πολλά. Δηλαδή είναι λίγο το πώς θα σου γυρίσει ο εγκέφαλος σε αυτό το κομμάτι. Αλλά ακόμα και τώρα το έχω. Ίσως είναι, δεν ξέρω, ίσως είναι δικό μου άγχος, δικό μου κόλλημα, αλλά εσύ το νιώθεις καθόλου αυτό έτσι, το φόβο του μετανάστη? Όχι με αυτή την έννοια. Εγώ σκέφτομαι αυτή την κουβέντα που είπες, μετακόμισα και σώθηκα. Και σκέφτεσαι τελικά, νομίζω είναι μια συνδιαλλαγή η όλη κατάσταση. Είναι πράγματα που κερδίζεις και πράγματα που χάνεις. Δεν ωρεοποιείς την μετανάστευση. Δεν μπορείς να πεις ότι τα πάντα στην καινούργια σου χώρα είναι τέλεια. Αν και στην αρχή πάντα υπάρχει υπάρχει το καινούριο, υπάρχει αυτό που σε τραβάει. Μηχανισμός και άμυνας μετά κάποια στιγμή μπαίνεις στη διαδικασία να καταλάβεις ότι τα πράγματα είναι πιο normal, τέλος πάντων, από αυτά που έβλεπες. Οπότε έρχεσαι σε αυτό το σημείο που πλέον βάζεις τα πράγματα σε μια ζυγαριά και βλέπεις τι κέρδισες με αυτή την κίνηση που έκανες, και σίγουρα έχεις κερδίσει στο κομμάτι το επαγγελματικό, αυτό που λες όσον αφορά την επιτυχία την επαγγελματική, πιθανόν στο κομμάτι το οικονομικό, πιθανόν στο κομμάτι της εκπαίδευσης στα παιδιά σου, η εκπαίδευση που παίρνουν ίσως να είναι ποιοτικότερη από ό,τι θα έπαιρναν στην Ελλάδα, και νομίζω και αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο κάποια στιγμή πρέπει να πιάσουμε για να συζητήσουμε. Ναι, πρέπει. Και το κομμάτι που έχεις χάσει, που έχει να κάνει με την επαφή με τους γονείς σου, με τους συγγενείς σου, με τους φίλους σου, με τη ζωή σου, με τις συνήθειες που είχες στην Ελλάδα, με την ομάδα που αγαπάς, το ποδόσφαιρο, το ότι δεν μπορείς να πας πλέον στο γήπεδο, το ότι δεν έχεις τις 250 μέρες ήλιο που έχει η Ελλάδα, το ότι πλέον έχεις καταλήξει να κάνεις διακοπές 1 με 2 εβδομάδες το χρόνο και αυτές είναι οι διακοπές του καλοκαιριού σου, ενώ στο παρελθόν θα πήγαινες κάθε Παρασκευό Σαββατοκύριακο στη Χαλκιδική. Και πάει λέγοντας. Οπότε τα βάζεις σε μια ζυγαριά και βλέπεις τι σημαίνει η μία κατάσταση και τι σημαίνει η άλλη, και πού γύρει περισσότερο αυτή η ζυγαριά, πού γέρνει περισσότερο αυτή η ζυγαριά, για να πάρεις την απόφαση και να πεις αν σώθηκα ή δεν σώθηκα. Οπότε εγώ δεν θα τραβούσα μια γραμμή και θα έλεγα ναι, σώθηκα ή όχι, δεν σώθηκα. Αλλά σίγουρα υπάρχουν πράγματα τα οποία τα βλέπεις με ένα πολύ θετικό πρίσμα, και υπάρχουν πράγματα τα οποία μπορείς να βάλεις διαφορετικά πρίσματα και να σκεφτείς ότι ίσως και να έχασα κάποια πράγματα με αυτή την απόφαση που πήρα. Σίγουρα. Απλώς τότε όταν έφυγα εγώ οι συνθήκες ήταν τέτοιες για μένα και στην Ελλάδα, φαντάζομαι όλοι θυμόμαστε, που τότε έτσι ένιωθα. Τότε πραγματικά έλεγα να σηκωθώ να φύγω, μπας και σωθώ. Το σωθώ είναι σε πολλά εισαγωγικά, το καταλαβαίνεις όσο το λέω. Αλλά ναι, φυσικά αυτό το ότι έρχεσαι εδώ πέρα και τα ωρεοποιείς όλα, και είναι ένα ωραίο θέμα αυτό να το συζητήσουμε σε άλλο podcast, ότι έρχεσαι εδώ κάπου, πας και τα ωρεοποιείς όλα, είναι ένας μηχανισμός άμυνας για να στο μυαλό σου εσένα να δώσει μια δικαιολογία ότι καλά έκανες και έφυγα. Φυσικά μετά από 15 χρόνια, εντάξει, είναι τα πράγματα τελείως διαφορετικά, τελείως έχουν ισορροπήσει και εντάξει, τα βλέπεις πολύ διαφορετικά τα πράγματα τελείως, γιατί έχει αλλάξει η ζωή σου και βλέπεις και πώς είναι η πραγματικότητα και τι σου λείπει, γιατί σίγουρα συνειδητοποιείς μετά από όχι 15 χρόνια, νωρίτερα, αυτό που είπες και εσύ, ότι όντως σου λείπουν κάποια πράγματα που είχες στην Ελλάδα και δεν τα έχεις εδώ πέρα. Και να απαντήσω στο ερώτημα που έχουμε πει να απαντήσουμε, το αν θα γυρνούσαμε τον χρόνο πίσω, αν θα το ξανακάναμε, θα απαντήσω εγώ πρώτος. Ότι είναι θα το ξανακάνα σίγουρα, δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν ξέρω αν θα πήγαινα στην Αγγλία όμως. Και αυτό φυσικά με τα Χριστό προφήτης μετά το Brexit, δηλαδή, γιατί μετά το Brexit, και ακόμα ένα θέμα ωραίο, έχουν αλλάξει πάρα πολλά στην Αγγλία. Αλλάξαν τα πράγματα. Πάρα πολλά. Ακριβώς. Και στο πώς σκέφτεται ο κόσμος και όχι, δεν έχω αντιμετωπίσει ρατσισμό ή τίποτα τέτοιο, καμία σχέση. Ειδικά εδώ που μένουμε στο Bubble που είμαστε στο Λονδίνο. Αλλά γενικά έχει αλλάξει κάπως προς το χειρότερο το κλίμα. Αλλά σίγουρα θα έφευγα. Τώρα μπορεί να πήγαινα κάπου αλλού, σε άλλη χώρα στην Ευρώπη. Αλλά κάπου αλλού ίσως θα να πήγαινα. Ναι, αυτό θα το καμιά Ολλανδία, ίσως δεν ξέρω. Αλλά ναι, θα έφευγα σίγουρα. Και εσύ, Παντελή, θα έφευγες? Νομίζω θα το ξανά έκανα, ναι. Αγγλία. Δηλαδή η ζυγαριά που. Ναι, Αγγλία. Η ζυγαριά που συζητάμε γέρνει θετικά προς το κομμάτι αυτό.
Οπότε ναι, θα το ξανά έκανα. Μάλιστα. Υπάρχουν θέματα τα οποία πρέπει να τα σκεφτείς διπλά πριν το κάνεις. Έχει να κάνει κυρίως με το μέλλον σου, την οικογένειά σου, τα παιδιά σου, το να βλέπεις τα παιδιά σου να μεγαλώνουν ως Άγγλοι, με τη γλώσσα, με τις συνήθειες. γεννήθηκαν και εδώ κιόλας, Και ακριβώς, και πραγματικά να μεγαλώνουν σαν Άγγλοι. Και κατά πόσο αυτό το πράγμα είναι κάτι με το οποίο εσύ μπορείς να συνδεθείς ή όχι. Αλλά πέραν από αυτό θεωρώ ότι ναι, θα το ξανά έκανα. Σκέφτομαι πολλές φορές πώς θα ήταν η ζωή μου αν έμενα στην Ελλάδα. Πάμε διακοπές τα καλοκαίρια, βλέπουμε φίλους, βλέπουμε το πώς περνάνε και σκέφτομαι πολλές φορές πώς θα ήταν αν έμενα. Ποτέ δεν μπορείς να ξέρεις σίγουρα. Νομίζω η ζωή κάνει τους κύκλους της, σου φέρνει πράγματα μπροστά σου, σου δίνει ευκαιρίες, σου παίρνει ευκαιρίες. Μπορεί να ήμουν καλά και στην Ελλάδα. Δεν το ξέρω. Δεν μπορώ να πω σίγουρα ότι θα ήταν χειρότερα. Παρ' όλα αυτά, και μόνο ότι έζησα την εμπειρία, ζω την εμπειρία, γιατί όπως είπα η κρίση ήταν απλά η αφορμή για να φύγω. Δεν ήταν μόνο αυτό. Μπορεί να έφευγα στο εξωτερικό και χωρίς κρίση, να σου το πω έτσι. Μάλιστα. Οπότε και μόνο που το δοκίμασα και το έκανα και το κάνω ακόμα, νομίζω ότι αυτό είναι κάτι που με γεμίζει, οπότε ναι, θα το ξανά έκανα. Ωραία, χαίρομαι που το άκουσα, Παντελή. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό το πρώτο επεισόδιο. Κυρίως, το μιλάω λες και δεν θα είσαι co-host, ας πούμε, μαζί θα είμαστε. Θα ξανάρθω. Όχι, μαζί θα είμαστε, εντάξει, μαζί θα είμαστε. Μπορεί να είναι και άλλοι, αλλά σίγουρα θα είσαι εσύ είσαι το πρώτο. Έτσι. Και ίσως είναι και για μένα ένα πείραμα και είναι καλύτερο να το κάνεις με παρέα αυτό το πείραμα. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν μαζί σε αυτό το πρώτο βήμα. Τώρα στα επόμενα επεισόδια, φαντάζομαι θα υπάρχουν επόμενα επεισόδια, δεν ξέρω. Ακόμα και το βλέπουμε εμείς και οι συγγενείς μόνο. Υπάρχει πολλή θεματολογία. Υπάρχει θεματολογία, μπορείτε να βρείτε και στο fromgr2uk.substack.com, θα το βάλω στα links. Υπάρχουν πράγματα που θέλουμε να πούμε και δεν θα είναι μόνο για μετανάστες και για Αγγλία και για τέτοια, θα είναι γενικά διάφορα. Π.χ. ο Παντελής είναι και μουσικός και μπορεί να μας μιλήσει και για αυτό το κομμάτι, να μας παίξει κάποιο τραγούδι. Έτσι, ναι. Και δεχόμαστε και προτάσεις να δούμε τι ενδιαφέρει αυτό το μέρος του πληθυσμού που μπορεί να συνδεθεί με τις δικές μας ιστορίες. Ναι, υπάρχουν πολλά blogs και πολλά... Μπορούμε να πιάσουμε θέματα, ακριβώς, μπορούμε να πιάσουμε θέματα οποία... Ναι, απλώς υπάρχουν διάφορα, υπάρχουν και άλλοι μετανάστες εκεί έξω με τα blogs τους που λένε τις ιστορίες τους. Ακριβώς. Το θέμα είναι αν θέλετε κάτι συγκεκριμένο να ακούσετε εσείς ή από τη UK ή από δύο midlife crisis πατεράδες. Υπάρχουν και άλλα podcast ωραία με πατεράδες. Το Father's Tales είναι ένα που ακούω προσωπικά. Εσύ, Παντελή, ακούς podcast ή όχι? Μη πεις όχι, γιατί θα είναι καλό γι' αυτό. Όχι, ακούω, ναι. Κυρίως στα αγγλικά βέβαια. Τώρα να μην αναφέρω συγκεκριμένα πράγματα, αλλά έχει να κάνει επαγγελματικά, business αρκετά. Μάλιστα. Υγεία, κάποια πράγματα, έρευνα. Έχει ωραία πράγματα πάντως έξω. Ναι, και αυτό που είπα και στην αρχή του podcast, νομίζω ότι πλέον... Εντάξει, είναι κλεμμένο αυτό από το ένα podcast που μου αρέσει του Τζιμάκος, ότι ο κόσμος μπορεί να βρει πληροφορίες παντού. Ό,τι θέλει μπορεί να το βρει είτε από podcast είτε από παλιά στο Google Search, πλέον στο AI που όλοι πλέον το χρησιμοποιούμε σαν Google Search περισσότεροι βέβαια και είναι και ωραίο θέμα να μιλήσουμε γι' αυτό. Αλλά υπάρχει πληροφορία πλέον άπλετη εκεί πέρα και νομίζω σιγά σιγά ο κόσμος ίσως θέλει να ακούσει κάτι αυθεντικό, κάποια ιστορία, κάτι που να συνδεθεί μαζί του. Ας πούμε, π.χ. κάποιοι μετανάστες που είναι σε άλλες χώρες στην Αγγλία και θέλουν να ακούσουν για κάποιους που έχουν πολλά χρόνια στο κουρμπέτι που λέμε και πώς είναι η ζωή. Και κάποιους άλλους 45'άδες που περνάνε και αυτοί ένα midlife crisis και ίσως ταυτίζονται με εμάς. Θα δούμε πώς θα πάει. Νομίζω που για πρώτο επεισόδιο πήγε καλά. Ελπίζω να πάει και καλά και στο editing γιατί δεν έχω ιδέα πώς θα βγει αυτό. Αλλά ναι, σας ευχαριστώ, Παντελή, για αυτή την πρώτη προσπάθεια. Ωραία, να είσαι καλά. Και να είστε καλά. Έλα, γεια.